πιστεύετε σε νεράιδες του δάσους και σε εξωτικά, τότε καλώς ήρθατε. Αν είστε από αυτούς που πιστεύετε σε στοιχειωμένα σπίτια, φαντάσματα και ανεξήγητες δραστηριότητες, τότε καλώς ήρθατε. Αν είστε από αυτούς που τους αρέσει να ονειρεύονται και να πιστεύουν σε αυτό που λέμε αδύνατον και στο ανεξήγητο, τότε καλώς ήρθατε στις ιστορίες για αγρίους. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Καλώς ήρθατε στις ανανεωμένες ιστορίες για αγρίους. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά και από μένα. Αντώνη, τι έχει το μενού? Σήμερα έχουμε ένα στοιχειωμένο σπίτι στο Παλαιοφάλιρο. Μας έχει ενημερώσει ο Άγγελος για αυτή την υπόθεση. Από μια έρευνα που έκανα ανακάλυψα και την τελευταία εγγονή της ιδιοκτήτριας και την έχω καλέσει μαζί με τον Άγγελο να μας περιμένουν εκεί σήμερα. Πρέπει να έρθω κι εγώ εκεί. Πρέπει να ζήσουν όλη αυτή την εμπειρία. Καλησπέρα, Άγγελε. Γεια σας, Αντώνη. Καιρός δυνατός. Προσπαθούμε. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Άγγελε, τι ξέρουμε για αυτό το σπίτι? Αυτό το σπίτι και εμείς ξέρουμε, αλλά και η γειτονιά μιλάει. Εδώ και 30 χρόνια που έφυγε ο τελευταίος κάτοικος στους ουρανούς. Μάλλον διατηρεί την παρουσία του εδώ, γιατί ακούγονται διάφορα σενάρια, κάποιες λάμψεις, κάποιες κινήσεις, κάποια θορύβους. Ανοίγουν πατζούρια, κλείνουν πατζούρια, δεν ξέρω ακριβώς. Πάντως εγώ μέσα δεν μπαίνω. Εγώ έκανα μια έρευνα πρόχειρη για το σπίτι αυτό και ανακάλυψα ότι υπάρχουν πάρα πολλές μαρτυρίες που αναφέρουν για ανεξήγητες δραστηριότητες, μετακίνηση αντικειμένων, φώτα όπως λες και εσύ ανοίγουν μόνα τους το βράδυ, πατζούρια ανοιγοκλίνουν και γενικά υπάρχει μια μεγάλη δραστηριότητα. Έχουμε βρει ένα μέλος της οικογένειας, πρόσφατα δηλαδή, μια εγγονή της κυρίας που πέθανε. Γι' αυτό ήρθε σήμερα η ομάδα μας εδώ μαζί με τον Πάτροκλο, την Όλγα, να στήσουμε τον εξοπλισμό που θα μας πει ο Πάτροκλος. Πάντως ενδιαφέρον το σπίτι, θα στήσουμε όλο την νύχτα εδώ τα όργανά μας, θα δούμε τι θα γίνει. Άγγελε, να μπεις μαζί μας μέσα. Με τίποτα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εσύ είσαι η εγγονή. Ναι, εγώ είμαι αυτή. Κάνει αρκετό κρύο, παιδιά, οπότε να πούμε μέσα καλύτερα να τα πούμε. Ναι, να το πούμε μέσα. Σωστά. Θα μας ανοίξεις εσύ να μας Ναι, οδηγήσεις εγώ στο θα σας σπίτι. ανοίξω, να σας οδηγήσω. Έχει και καιρό να ανοιχτεί από ό,τι βλέπετε. Ωραία. Έχει κάποια πόρτα εδώ, θα Πολύ δείτε. παλιό, Αρκετά παλιό. Εγκαταλελειμμένο, θα έλεγα. Εδώ πέρα έχει κάτι. Παιδιά μου, προσοχή, σιγά σιγά ένα λίγο, γιατί είναι αρκετά παλιό το σπίτι, όπως βλέπετε. Τόσο καλά. Εντάξει. Σιγά σιγά. Είναι και μάλια. Ό,τι βλέπετε είναι πολύ παλιά σκάλα. Και πολύ καιρό να δει. Μπείτε μέσα σιγά σιγά. Είναι πολύ παλιό, Είναι πάρα πολύ παλιό, εντάξει. Να κάτσουμε καλύτερα προς τα εκεί, έχει κάποιες καρέκλες. Ναι, να κάτσουμε να τα πούμε λιγάκι Ναι. και να μας πεις λίγο την ιστορία. Πολύ ωραία. Είναι λίγο σχολισμένες βέβαια οι καρέκλες. Λοιπόν. Ελάτε παιδιά να καθίσουμε εδώ. Είναι λίγο σκονισμένα βέβαια από ό,τι βλέπετε. Δεν πειράζει. Αλλά ας βολευτούμε σιγά σιγά. Θα μας πεις λίγο την ιστορία, να καταλάβουμε πιο καλά Θα σας την και από πω. σένα τι συμβαίνει. Είναι λίγο σκονισμένα, να ξέρω ίσως να έρθω μόνη μου λίγο να πω την αλήθεια. Λοιπόν, εμένα η γιαγιά μου ήταν από τη Σμύρνη. Λοιπόν, εκεί από ό,τι έχετε μάθει και από ό,τι ξέρετε, υπάρχει μια παράδοση με να λένε τα φλιτζάνια, με διάφορα πράγματα, μαγείες όσο με κόμπους που δένουν για να βρουν πράγματα και διάφορα άλλα, εντάξει, είναι ξακουστά.
Αλήθεια. Ναι. Καταγωγή μου, όχι. Τότε θα ξέρεις πράγματα. Λοιπόν, έμενε εδώ, σε αυτό το σπίτι. Και εγώ όταν ήμουν μικρή θυμάμαι κάποιες γωνιές έτσι, του σπιτιού, κάποια πράγματα. Εντάξει, έχω κάποιες αναμνήσεις από εδώ, απλά φύγαμε με τους γονείς μου όταν ήμουν περίπου 6 ετών, κάπου εκεί. Οπότε μετά πήγαμε, μετακομίσαμε, η γιαγιά μου έμεινε εδώ. Το σπίτι είναι κάπως μεγάλο για ένα άτομο, οπότε θα καταλαβαίνετε λίγο που είδατε, δεν το έχουμε δει βέβαια όλο, αλλά είναι αρκετά μεγάλο για ένα άτομο. Βέβαια της άρεσε πάρα πολύ, δεν ήθελε να φύγει, είχε και αναμνήσεις με τον παππού μου και εντάξει. Εντάξει, οι παλιές ήταν αυτό, δεν φεύγανε από το Δεν φεύγανε, πολύ δύσκολα και καλά κάνανε. Εντάξει, από τη μία. Φαντάζομαι έχεις ακούσει, Μαρία, από τη γειτονιά ότι συμβαίνουν περίεργα φαινόμενα σε αυτό το σπίτι. Μάλιστα, με μια πρόσφατη μαρτυρία μιας γειτόνισσας, ένα βράδυ, πώς καθόταν και τσιρέμβαζε, είδε την κουρτίνα από το σπίτι να κουνιέται. Να ανοίγει από μόνη της. Ναι, να πω την αλήθεια, υπάρχουν διάφορα πράγματα που έχουν τέλος πάντων συμβεί, πολλά πράγματα εδώ πέρα. Δεν ήθελα να σας τα πω εξ αρχής, γιατί θα φοβόσασταν και είναι λογικό. Άλλωστε για αυτό το λόγο, ήρθαμε εδώ, όσο και να φοβάμαι να πω την αλήθεια, γιατί έχουν συμβεί διάφορα. Αυτό που η γιαγιά μου πέθανε και από εκεί και πέρα συμβαίνουν διάφορα πράγματα μέσα στο σπίτι. Κάποιο έτσι συμβάν συνταρακτικό. Αυτό που θυμάμαι πάρα πολύ καλά είναι που όταν ανέβαινε τις σκάλες, γιατί το σπίτι είδατε ότι είναι διόροφο κτλ. Έχει τις σκάλες, υπάρχει ένας χαρακτηριστικός ήχος που κάνανε οι παντόφλες της, που το θυμάμαι πάρα πολύ καλά και ως παιδί. Λοιπόν, αφού η γιαγιά μου πέθανε, εγώ αυτόν τον ήχο, όταν ξαναήρθαμε εδώ πέρα με τους γονείς μου, ως παιδί πια, τον θυμόμουν λες και πραγματικά συνέβαινε εκείνη την ώρα. Τον άκουγες, αυτό το σούρσιμο της παντόφλας. Εγώ στην αρχή πίστευα ότι τον θυμόμουν τον ήχο. Δηλαδή ότι δεν συμβαίνει στα αλήθεια. Ναι. Μετά από κάποιο καιρό, εντάξει, μεγάλωσε και τα ξαναήρθα μόνη μου γιατί μ' άρεσε αυτό. Όλα τα παιδιά είναι περίεργα να ανακαλύπτουν πράγματα κτλ. Ειδικά με σπίτια που θυμούνται ότι έχουν ζήσει πρόγονοι κτλ. Γιαγιάδες, παππούδες. Όταν λοιπόν ξαναήρθα μόνη μου και το έκανα αυτό γιατί ήθελα να δω, να διαλευκάνω έτσι λίγο αν πράγματι. Να πειραματιστώ, γιατί όλα τα παιδιά έχουν αυτό. Δηλαδή δεν πίστευα στην αρχή. Λέω αποκλείεται, αφού και η μαμά μου έλεγε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να το άκουσες αυτό το πράγμα. Είναι η ιδέα σου. Κι όμως όταν ήρθα μια φορά μετά, αφού του είχε πεθάνει αρκετά χρόνια, άκουγα αυτό το σούρσιμο το ίδιο. Όταν περπατούσε και ανέβαινε τις σκάλες τις παντόφλες της άκουγα καθαρά τα βήματά της, τα πάντα. Δεν υπάρχουν από ό,τι έχετε δει. Δηλαδή, δίπλα είναι πιο μακριά οι πολυκατοικίες, να πω ότι ακουγόταν κάτι από δίπλα και ήταν τόσο καθαρό. Δεν ήταν δηλαδή να πω ότι κάτι ακούω από δίπλα και τον μπέρδεψα. Ήταν καθαρό και το θυμάμαι πάρα πολύ καλά αυτή τη στιγμή. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι. Όταν έρθει σε μεγαλύτερη ηλικία εδώ πέρα, εκτός από το περιστατικό με τα βήματα ξεκάθαρα. Εμείς ακούσαμε ότι γίνονται και κάποιες μετακινήσεις αδικημένων, μας είπαν κάποιοι που είχαν δοκιμάσει να μπουν σε αυτό το σπίτι. Έχεις αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο? Άκουσα κάποια στιγμή όταν ανέβηκα, νόμιζα πάλι ότι το άκουσα, γιατί λέω δεν είναι δυνατόν. Ξέρεις, η λογική πολλές φορές πάει μπροστά και λες αποκλείεται, δεν μου συμβαίνει εμένα αυτό. Ή δεν συμβαίνει εδώ που το ζω τώρα, ας πούμε. Και να πω την αλήθεια, ευτυχώς που ήρθαμε όλοι μαζί, γιατί λίγο φοβάμαι, να πω την αλήθεια, με αυτά που έχουν έτσι συμβεί σε αυτό το χώρο. Άκουσα να μετακινείται η καρέκλα σαν κάποιος, ας πούμε, πώς φέρνουμε κάτι να φάμε στην τραπεζαρία συγκεκριμένα. Ένα σύστημα. Ναι, αυτό το πράγμα, ότι τη μετακινώ για να καθίσω να φάω, ας πούμε. Έχεις δει κάτι την ώρα που είχες έρθει εδώ πέρα, δηλαδή τις φορές που ήρθες, είδες κάτι? Αυτό που συνέβη. Παρουσία δηλαδή, έτσι, κάποια παρουσία, σκιά, κάτι. Λοιπόν, μία μέρα τι ώρα να ήταν, κατά τις 10:30, περνώντας για να πάω στο σπίτι μου, που μένω, λέω εντάξει, θα σταματήσω λίγο, γιατί κάποιες φορές το παθαίνω αυτό το πράγμα. Και σταματάω απ' έξω για να μπω μέσα στο σπίτι. Εντάξει, αυτό συμβαίνει πολλές φορές όταν έχουμε τις ανησυχίες. Μάλιστα ήταν κοντά στο θάνατό της η ημερομηνία που είχα έρθει εδώ.
Δεν ξέρω, έτσι κάτι με κέντριζε για να έρθω. Να δω τι συμβαίνει. Όταν λοιπόν έμπαινα και αυτό είδατε ότι κάτω με μια δυσκολία, επειδή τα παλιά σπίτια μέχρι να ανοίξω να μπω. Εντάξει, έτριζε η πόρτα, ήταν όλα λίγο συνομωτήσανε, έβρεχε κιόλας, θυμάμαι. Πάω να μπω λοιπόν και βλέπω στο παράθυρο, το μπροστά το παράθυρο, μία παρουσία, γιατί είχε κλείσει το ένα παντζούρι, το άλλο ήταν λίγο ανοιχτό, φαίνεται από τον καιρό, αέρας, δεν ξέρω. Είδα μία παρουσία η οποία ήταν σαν τη γιαγιά μου νέα, με άσπρο φόρεμα, σαν νυχτικιά ρόμπα, τι ήταν, δεν θυμάμαι. Αλλά σαν παρουσία τη θυμάμαι έτσι, πιο νέα, όχι όταν, δηλαδή τόσο πέθανε, σε πιο μεγάλη ηλικία. Η οποία ήταν στο παράθυρο, σαν φιγούρα. Μετά περπάτησα 2 βήματα να το δω καλύτερα, είχε φύγει. Το ίδιο περιστατικό ακριβώς μας είπε το απέναντι σπίτι. Ότι μερικά βράδια που βγαίνουν έξω, ειδικά το χειμώνα, βλέπουν μια σκιά στον μπροστινό παράθυρο. Ναι. Σε αυτό που μας λες και εσύ. Ήταν κάτι το οποίο δηλαδή πάλι λέω η φαντασία μου το δημιούργησε. Μα δεν μπορεί, δεν ήμουν μικρή να πω ότι. Εντάξει, αυτό που η παιδική φαντασία κάνει διάφορα. Εμείς από τη στιγμή που μας έδωσε την άδεια να ερευνήσουμε το σπίτι, θα κάτσουμε όλο το βράδυ μέσα. Θα στήσουμε και τεχνολογικό εξοπλισμό με τον Πάτρο και με την Όλγα. Θα διανυκτερεύσουμε και θα καταγράψουμε οτιδήποτε θα συμβεί στο σπίτι. Και με κάμερες, αλλά και με ειδικά μηχανήματα που καταγράφουν διάφορες παρεμβολές. Τους ήχους και όλα αυτά. Τους ήχους, τις ηλεκτρικές ενέργειες, μαγνητικά πεδία, τα πάντα. Έχουμε φέρει ένα εξοπλισμό πλήρες για να ελέγξουν όλο το σπίτι. Νομίζω ότι μέχρι το πρωί θα έχουμε φέρει ένα αποτέλεσμα. Αν υπάρχει κάτι τέτοιο και όλα αυτά που ακούγονται είναι πραγματικά, σίγουρα θα καταγράψουμε κάτι. Πάμε να δούμε λίγο και τους χώρους του σπιτιού. Ναι, να σας δείξω και τους υπόλοιπους χώρους. Να δείτε καταρχάς αυτό που σας λέω ότι το σπίτι είναι πάρα πολύ μεγάλο. Από εδώ λοιπόν είναι η τραπεζαρία, ο άλλος χώρος του σπιτιού. Η γιαγιά καθόταν πάντα εδώ, στην κεφαλή του τραπεζιού. Θυμάμαι πάρα πολύ έντονα τα γεύματα τα οικογενειακά, κάθε Κυριακή ερχόμασταν εδώ. Το μεσομάθιλο μάλιστα είναι ακριβώς το ίδιο. Έχει γίνει κίτρινο με τα χρόνια, ήταν άσπρο κάποτε. Πόσα χρόνια είναι περίπου που έχει τόσο σπίτι, δεν έχει έρθει κανένα? Σε σχέση και με αυτά που σου έλεγα πριν, που εγώ κάποιες φορές επισκεπτόμουν το σπίτι εδώ πέρα, μόνη μου βέβαια, οι υπόλοιποι φοβόντουσαν, είναι περίπου στα 7 χρόνια, κάπου εκεί. 7 χρόνια δεν έχει έρθει κανένας εδώ πέρα? Όχι, όχι, κανένας. Εντάξει, και τα υπόλοιπα έτσι κι αλλιώς το σπίτι έχει, από την υγρασία, από τα χρόνια, έχει πάρα πολύ χαλάσει, τύχη και τα λοιπά. Πάντως εδώ γενικά μας αναφέρουν. Παιδιά, κάνετε πλάκα. Κάποιος το κάνει αυτό. Δεν έχει τελειώσει. Αυτό συμβαίνει Πώς όταν έγινε υπάρχουν. αυτό? Ξανά τι θα βάλει. Παιδιά, φεύγουν. Δεν κάθομαι. Κάτσε, δεν είναι. Μπορεί να είναι και ένα τυχαίο γεγονός τώρα αυτό. Τι τυχαίο γεγονός, καλέ. Αυτή την ώρα, παιδιά, είναι από το εποχές 75-80. Ναι, είναι την πρώτη που είχε πάρει. Παιδιά που δεν έχει ρεύμα το σπίτι, πώς έγινε αυτό? Γιατί δεν γίνεται αυτό? Έχουν αναφερθεί ότι σε σπίτια που υπάρχουν έντονες δραστηριότητες, στις ηλεκτρικές συσκευές προκαλούν κάποιες παρεμβολές. Αυτό έχουμε φέρει τώρα μηχανήματα να μετρήσουμε. Αυτό δεν ήταν κάτι φυσιολογικό. Τι φυσιολογικό? Δεν ήταν κάτι φυσιολογικό. Σίγουρα θα μετρήσουμε, θα έχουμε λίγο υπομονή. Αυτό πάντως πρώτη φορά συμβαίνει. Εγώ είχα ξαναέρθει και δεν είχε συμβεί κάτι παρεμβολή. Για μας Δεν καλό είναι υπάρχει, αυτό. δοκιμάστε την τηλεόραση. Είναι καλό, είναι. Για μας και να δούμε αν υπάρχει το φαινόμενο αυτό. Τι λέτε τώρα? Εδώ πατάω το on-off και η τηλεόραση δεν ανάβει. Και πώς άνοιξε πριν? Δεν ξέρω, μπορεί να είναι. Και αν προσέξατε, είχε το χιόνι. Έτσι. Είναι μια κλασική περίπτωση, όπως και στο εξωτερικό. Έχει αποδειχθεί ότι μέσω των ραδιοκυμάτων γίνονται κάποιες παρεμβολές. Αχ, Εντάξει, ευτυχώς που εγώ μας δεν το θα λέω μαζί για να πάντως. φοβηθείς. Γιατί εγώ έχω να έρθω καιρό και δεν θα. Πάντως θα ήταν πολύ καλό σημάδι ότι κάτι συμβαίνει. Έτσι πήραμε ένα στοιχείο ότι κάτι Πολύ καλό σημάδι. Για μας, ναι. Για μας. Κάνετε λίγο ησυχία τώρα, σιγά σιγά να παρακολουθούμε τα φαινόμενα που θα εξελίσσονται κατά τη διάρκεια της νύχτας. Παρένθεση, υπάρχει κάποια φωτογραφία της γιαγιάς, είναι σημαντικό. Ναι, υπάρχει κάπου, μάλλον που ήταν. Εντάξει, ήταν μικρή τώρα, εδώ. Ναι, εντάξει. Συγγνώμη, αλλά έχω σοκαριστεί από το προηγούμενο γεγονός. Είναι εδώ. Είναι αυτή, είναι ξέρω κάτι. Τα παιδιά δεν ήταν οικογένεια. Όχι, ήταν δασκάλα και αυτή η φωτογραφία είναι από το σχολείο και τα λοιπά. Ναι, από εκεί που ήταν.
Και τα παιδιά δίπλα, βέβαια, τότε ήταν όλα τα παιδιά μαζί στο δημοτικό, όλες οι τάξεις. Ναι. Φαντάζομαι θα το ξέρετε αυτό. Η γιαγιά μου είναι εδώ στη μέση. Ήταν μια γυναίκα που αγαπούσε πάρα πολύ τα γράμματα και πολλές φορές αυτό που λένε ότι αυτοί που ασχολούνται με τους καφέδες και που λένε τον καφέ και με όλα αυτά τα φυσικά λίγο, ότι δεν ασχολούνται, ότι δεν είναι γραμματιζούμενοι άνθρωποι, να το πούμε έτσι. Ναι. Είναι ψέμα, γιατί η γιαγιά μου ήταν πάρα πολύ άνθρωπος, φιλόλογος. Των γραμμάτων. Των γραμμάτων, ναι, είχε πάρα πολλά βιβλία, διάβαζε. Είχαμε και μια τεράστια βιβλιοθήκη μάλιστα. Τα βιβλία μετά πουληθήκαν, τα πήραμε μετά μέσα εμείς. Αλλά ναι, εδώ είναι. Ωραία, πάμε να δούμε και τα άλλα Από εδώ. σπίτι. Να παρατηρούμε σιγά σιγά, παιδιά, στα δωμάτια το τι συμβαίνει. Θα κάνουμε λίγο ησυχία, θα μα δείξει μία το σπίτι Ναι. και μετά θα αρχίσουμε να στείλουμε εξοπλισμό. Θα μου κρατηθεί βέβαια εγώ τώρα. Όλοι Θα μας. δούμε εξοπλισμό δηλαδή μετά. Ναι. Πάμε, δείξε μα τα δωμάτια, δείξε μας τα δωμάτια μέσα. Εδώ πέρα, από ό,τι βλέπετε, ήταν. Θες να προχωράω πρώτος αν φοβάσαι? Ναι, βασικά, αν γίνεται, γιατί. Απλώς λίγο... οδήγησέ με σε που πιάνει τα δωμάτια. Ναι. Παίρνω από εδώ, ήταν και μία σόμπα. Προσέξτε εδώ γιατί έχει ένα καπάκι που είναι χτυπήσει κάποιος. Ναι, σιγά σιγά παιδιά από εδώ πέρα, γιατί είναι το πέρασμα λίγο δύσκολο. Εδώ να υποθέσω ότι είναι η κουζίνα. Εδώ ναι, ήταν η κουζίνα. Βλέπετε ότι είναι τα πράγματα αφημένα ανοιχτά, τα ντουλάπια και όλα αυτά. Τώρα βέβαια μια παλιά κουζίνα εδώ. Τι ωραίο σπίτι. Είχε και καθρέφτες, τότε συνηθίζαν να βάζουν τα πιάτα και τα ποτήρια εκεί. Μαχαίρια. Ναι, είχε διάφορα Ναι. αντικείμενα. Βέβαια. Παλιό καλοκαίρι, όλα αυτά τα. Τζετζέρια κάτω. Παλιά ήταν και με μάρμαρο, από ό,τι ξέρετε. Πολύ ωραίο σπίτι πάντως. Πρέπει για την εποχή του να ήταν πολύ Για την ωραίο. εποχή του ήταν ωραίο, αλλά εντάξει, έχουν περάσει αρκετά χρόνια από τότε που έγινε. Το σπίτι για την εποχή του ήταν πολύ έτσι, αρχοντικό. Ναι, ήταν για την εποχή του, ήταν αρκετά αρχοντικό. Είχε και πολύ Ψιλοτάφανο. ψιλοτάφανο, τα κλασικά. Και βλέπω και πολλά αντικείμενα έχουν μείνει μέσα από τη γιαγιά σου. Ναι, έχουν μείνει κάποια αντικείμενα, κάποια άλλα τα είχαμε πάρει εμείς, οι γονείς μου κτλ. Ο θείος μου. Πάντως φαίνεται το σπίτι σαν να φύγανε ξαφνικά έτσι. Ναι, η σαν κάτι αλήθεια να έγινε είναι- και να φύγε. Γιατί βλέπω τα πάντα είναι παρατημένα. Πόσα δεν είναι- πράγματα έχουν αφαιθεί εδώ πέρα. Δεν θυμάμαι βέβαια αν ήταν ακριβώς έτσι. Την κουζίνα, να πω την αλήθεια, δεν τη θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Αλλά είναι. Να, βλέπετε εδώ πέρα και κατσαρόλα σκορισμένη. Λες και έχει πιάτα, λες Ποιο και πιάτα. έχει- Το είχατε νοικιάσει ποτέ από το σπίτι, είχε έρθει κάποιος άλλος. Όχι. Όχι, δηλαδή εσείς φύγατε οι τελευταίοι από εδώ πέρα. Ναι, εμείς πήγαμε τελευταίοι. Εντάξει, ο πατέρας μου ήταν αρκετά στεναχωρημένος στο να έφυγε η γιαγιά και κάποια πράγματα δεν τα. Δηλαδή, και εμείς ξαφνικά πήραμε κάποια πράγματα, εντάξει. Βιβλία, κάποια άλλα. Πάντως δεν μπήκε κάποιος ξένος, μέσα είναι η οικογένειά σας εδώ. Ναι, Οπότε εσείς φύγατε τελευταία. Εμείς ήμασταν οι τελευταίοι. Για να πω Εμείς και ο ότι θείος μου. Δηλαδή δεν έρχεται Δεν είναι να κάποιος άλλος δουλειά στο σπίτι. Εμείς και ο θείος μου. Εντάξει, καλό να κάνουμε ησυχία τώρα, να δούμε τι θα να- παράγουμε. Ας δούμε όλα τα δωμάτια και μετά θα αρχίσουμε σιγά σιγά δωμάτιο να το αξιολογούμε. Και να βάζουμε και συσκευές. Εντάξει, επειδή είχαμε το φαινόμενο, εγώ Από εδώ, από ό,τι βλέπετε, είναι το μπάνιο. Βέβαια, η γιαγιά μου συνήθιζε να βάζει αυτά τα πλεκτά, τα σε μεδάκια. Σε μεδάκι στο μπάνιο. Ναι, τα κλασικά αυτά. Εγώ τα συγχαίνομαι βέβαια, Classic. από την αλήθεια. Το μπάνιο, από ό,τι βλέπετε, είναι πιο χαμηλοτάβανο. Βέβαια, έχει και καθρέφτες και εγώ λίγο φοβάμαι με όλα αυτά που συμβαίνουν. Και που... Ακούτε, συγγνώμη τώρα, ακούσατε τάκ-τάκ. Δεν το έκανα. Κάντε ησυχία λιγάκι. Εντάξει, ρεμίστε λιγάκι. Τι γίνεται, παιδιά. δεν υπάρχει. Ήρεμα. Βαστείτε λίγο την ψυχραιμία σας. Το σπίτι είναι παλιό, οι θορύβοι κάποιοι είναι δικαιολογημένοι. Μην φοβάστε. Να δούμε. Τώρα εγώ μπροστά. Πάμε και στα άλλα δωμάτια. Προσέξτε εδώ που χτυπήσετε για ένα καπάκι κάτω. Προσέξτε λίγο εδώ. Αυτοί οι πίνακες που βλέπετε, δεν ξέρω αν σας το είπα πριν. Το φως, κοιτάξτε παιδιά. Το φως. Έλα από εδώ, έλα από Πού εδώ. το? Όπα. Ηρεμία, δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος. Δεν φυσάει, δεν έχουμε ανοιχτό παράθυρο.
Πάντως αυτό το δωμάτιο είναι πολύ περίεργο και πριν που έγινε αυτό. Να μην φύγουμε καλύτερα. Έτσι, τώρα αρχίζουν τα καλύτερα. Και τώρα αρχίζουν τα καλύτερα, καλέ. Τώρα έχει το ενδιαφέρον. Τώρα βάλουμε κανένα να κατεβάσουμε. Κάτι... Θα κάνετε λίγο ησυχία τώρα. Να μην το διώξουμε ότι υπάρχει. Δείξε μας το σπίτι και αποχωρήστε εσείς. Θα κάτσω εγώ πάνω εδώ μέσα. Αλλά όλα τα δωμάτια. όλα τα πρέπει λίγο να... Μην φοβάσαι. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Ό,τι και να συμβαίνει, είμαστε πολλά άτομα εδώ, μην φοβάσαι. Θα σταματήσει η καρδιά μου, δεν αναπνέω. Ήταν εντάξει, κάτι ξεκάθαρο και κουλό τελείως. Παιδιά, δεν φυσάει, πώς έγινε αυτό, δεν έχει κάτι ανοιχτό. Μας δηλώνει την παρουσία. Αλληλιά. Από εδώ είναι το δωμάτιο του παππού. Από ό,τι βλέπετε τα έπλα παλιά, το ξύλο μου, έτσι, το παλιό. Ζωγράφησε ο παππούς μου, δεν ξέρω αν το ανέφερε πριν. Τι ωραία έχει και διάφορα μοντέλα. Ναι. Είναι πάρα πολύ ιδιαίτερες. Ακουαρέλα. Ιδιαίτερες και τα χρώματα, εντάξει, έχουν ξεχωριάσει τώρα. Πολύ ωραίες. Βλέπω και έγραφα εδώ πέρα. Η λάμπα η παλιά. Ναι, αυτά είναι παλιά. Τι σύνταξη εδώ, Πώς παίρνανε σύνταξη παλιά παιδιά μου. Γιαράκι. Ναι. Η γιαγιά μου, να ξέρετε, δεν έχει πράξει τίποτα το δωμάτιο. Μόνος εδώ έκανε. Τίποτα από εδώ και μετά. Έχει όμως μια κρυάδα αυτό το δωμάτιο. Ενώ όταν είναι κρύο, έτσι Ναι. που λένε κάποιος περνάει. Ναι. Είναι λίγο παράξενη η ατμόσφαιρα εδώ και θα αρχίσει πάλι να κρύβει. Καλά, και εγώ το ίδιο. Δεν έχω η συνέλθει από το προηγούμενο σου. Λάμπα. Λάμπα είναι όλα τα χαρτιά, το λέω. Εδώ είναι οι ζωγραφιές που έχει κάνει ο παππούς. Είναι ένας φίλος του αυτός. Εντάξει, διάφορα μοντέλα, τοπία από εκεί. Έχουν ξεχωριάσει βέβαια. Πολύ ωραία. Εδώ. Και από εδώ είναι το δωμάτιο της γιαγιάς. Είμαι πολύ συγκινημένη γιατί έχω να έρθω από τότε. Να, εδώ πέρα είναι ορισμένα πράγματά της. Σαν τα βίντεο. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Τρελαθήκαν αυτές, τι πάθανε και τρέχανε έτσι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Και εγώ πάντως δεν είδα κάτι. Εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση ήταν η τηλεόραση, λίγο και το φως. Εντάξει, εκεί ήταν λίγο περίεργο. Έτσι άναψε η τηλεόραση ξαφνικά από το πουθενά χωρίς ρεύμα. Να δούμε να συλλέξουμε κάποια στοιχεία, το τι συνέβη με όλα αυτά εδώ πέρα που γίνανε και θα τα δούμε σε ένα πισίνι για να πάρουμε μια πλήρη μορφή σε ό,τι συνέβη εδώ πέρα. Και αν υπάρχει και εικόνα, θα μας το δείξει το πισί σαν μορφή. Ναι. Μορφή. Έτσι ακριβώς. Θα μείνουμε αρκετές ώρες εδώ να ελέγξουμε τον περιβάλλοντα χώρο, όλο το σπίτι και ό,τι στοιχεία συλλέξουμε θα τα δείξουμε αναλυτικά. Όπα. Αντώνη, έχουμε τίποτα καλύτερο να δούμε? Σου έχω μια σπηλιά ακόμα. Σπηλιά. Στοιχειωμένη κι αυτή. Να σου πω πρώτα τι γνωρίζω εγώ και μετά θα βγάλεις εσύ πέρασμα. Σε αυτή τη σπηλιά μέσα έχουν βρεθεί προϊστορικά εργαλεία, τυπογραφίες και κόκαλα. Έχει ανακαλυφθεί τα τελευταία 10 χρόνια. Ως τώρα δεν έχει εξερευνηθεί όλη, μόνο ένα κομμάτι της. Φημολογείται ότι φτάνει από τον Κορυδαλό μέχρι την Ελευσίνα και μαρτυρίες λένε ότι ακούγονται φωνές, σαν φωνές κάτι, ένα βουητό και κάποιοι αναφέρουν ότι βλέπουν και κάποιες σκιές. Πού βρίσκεται αυτή η σπηλιά? Αυτή η σπηλιά είναι στα σύνορα Κορυδαλό με Σκιστό. Δεν την ξέρει πολλής ο κόσμος. Έχει ανακαλυφθεί τώρα τα τελευταία 10 χρόνια. Η σπηλαιολογία έχει κάνει κάποιες έρευνες, αλλά δεν την έχει φτάσει μέχρι το τέλος. Εμένα μου προκάλεσε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να το ταξιδέψουμε με σπηλιά. Σπηλιά, Αντώνη, από τη μία χαίρομαι που σε ξαναβλέπω, από την άλλη λυπάμαι για το δρόμο που κάναμε μέχρι εδώ και ήταν χάλια και επίσης λυπάμαι που θα μπούμε εκεί μέσα σε λίγο. Τι είναι αυτό το σπήλαιο και πού είμαστε? Εδώ βρισκόμαστε στο σπήλαιο του Κορυδαλού. Έχει ανακαλυφθεί τα τελευταία χρόνια. Το έχουν ανακαλύψει οι αρχαιολόγοι, είναι παλαιολιθικής εποχής και εδώ στη γύρω περιοχή όσοι μένουν αναφέρουν ότι ακούγεται ένας πολύ ισχυρός θόρυβος κάθε βράδυ από εδώ μέσα και όσοι
πλησιάσανε τη σπηλιά, είδανε κάποιες σκιές να βγαίνουν από μέσα. Υπάρχουν πάρα πολλές φήμες για αυτό το σπήλαιο. Και όσοι έχουν έρθει να το εξερευνήσουν έχουν φύγει τρέχοντας. Έτσι αναφέρουν. Ελπίζω να φύγουμε κι εμείς. Θα δούμε τώρα για ποιο λόγο συμβαίνουν όλα αυτά. Φέραμε και συγκεκριμένα μηχανήματα που μπορούμε να το ελέγξουμε, αλλά και οπτικά θα δούμε και θα μείνουμε μέσα στο σπήλαιο. Και τι ανακαλύψατε στο σπήλαιο? Ανακαλύψαν απομεινάρια από λόγχες, κάτι μικρά γαλματίδια που μάλλον ήταν παιδικά παιχνίδια και πολλές τοιχογραφίες στους τοίχους. Μάλιστα. Και κάτι νυχτερίδες βγαίνουν όταν ήρθαμε. Και πολλά. Βγήκε ένα κοπάδι πέρδικες. Πέρδικες ήταν. Πέρδικες ήταν αυτές. Νυχτερίδες είναι πιο κάτω, θα μπούμε τώρα με σπήλαιο. Το σπήλαιο είναι τεράστιο μέσα. Ναι. Εδώ είναι η είσοδο μόνο που βλέπετε. Ναι. Μετά ανοίγει και γίνεται σαν ένα γήπεδο μέσα από το σφαίρου. Ναι. Είναι τεράστιο. Υπάρχουν σταλακτίτες, υπάρχουν σταλαγμίτες μέσα. Υπάρχει γενικά ένα τοπίο πάρα πολύ όμορφο για Και το υπάρχει σπήλαιο. καθώς και ένα δεύτερο κομμάτι της σπηλιάς, Μάλιστα. στο οποίο μόνο με σκηνή μπορεί να κατέβεις κάτω. Λοιπόν, εδώ παιδιά έχουμε φτάσει στο πρώτο επίπεδο της σπηλιάς. Θα προσέχετε από εδώ και πέρα γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και γίνονται κατολιστήσεις. Σιγά σιγά θα πατάτε με προσοχή. Πάμε. Ακολουθήστε τα βήματά μου. Εδώ έχει κάποιες χαράξεις στο βράχο από την εποχή εκείνη. Ό,τι έχει απομείνει τώρα. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Τι ήταν εδώ παλιά? Χρησιμοποιούσαν για να μένουν. Δεν είναι εδώ μέσα. Τώρα βάλε παλαιολιθική εποχή. Πόσα Από, χρόνια πριν? από το πιο παλιό σπήλαιο, έτσι, στην Αττική που έχει βρεθεί. Προσέχετε εδώ τις πέτρες. Προσοχή γλυφρές, Εδώ σταματάει το οξυγόνο. Αρχίζει η πυκνότητα του οξυγόνου και διαλύεται λιγάκι. Θα κάνετε πιο αργά βήματα για να μην ζαλιστείτε. Σιγά σιγά θα μπαίνετε. Ναι. Μην πιάζεστε. Σιγά σιγά και δείτε λίγο την αναπνοή σας. Τι έχουμε? Σεντούκι. Σεντούκι με λίρες. Βγήκε? Δεν νομίζω. Αυτά εδώ τι είναι, σύρματα? Είναι ρίζες από διάφορα φυτά. Πλάκα κάνεις, είναι Νομίζω φύτρα, ότι είναι σαν. Σαν σύρματα είναι. Σύρματα, είναι ρίζες. Είναι ρίζες. Από την υγρασία και από τα νερά που μαζεύει εδώ πέρα, αρχίζουν και φυτρώνουν. Έχει και πολλά οστά εδώ βέβαια, έτσι. Είναι γεμάτο, ναι. Είναι και από ζώα, αλλά. Μας το αναφέρανε και αυτό όταν μας είπαν να έρθουν εδώ. Ότι υπήρχαν πολλά κόκαλα μικρών ζώων. Είναι μόνο ζώων. Δεν ξέρω. Οι αρχαιολόγοι είχαν πει ότι είχαν βρει και κόκαλα από ανθρώπους. Όταν έφτανε και ερεύνησαν το σπήλαιο. Εδώ όπως βλέπετε υπάρχουν πατημασιές κάτω. Είναι τωρινές, είναι έχουμε φρέσκες. τώρα, είναι φρέσκες. Οι μάγκες. Εντάξει, γενικά σε αυτό το σπήλαιο δεν το ξέρουν πάρα πολύ. Δεν έχουν μπει μέσα μάλλον πάρα πολύ. Ποιος είναι η τρύπα. Κάποιοι πιστεύουν ότι μπορεί να βρουν λίρες εδώ. Η ιστορία όμως δεν λέει αυτό, λέει για κάτι πιο παλιό. Είναι φρεσκοσκαμμένο. Το θες. Ναι, είναι αφράτο το χώμα. Λες να έχουν χώσει κανέναν. Λες αυτόν που σκαβέ, να τη βρήκαμε και τον βάλαμε μέσα. Θέλω εγώ, εδώ πάνω είναι απόμερα τα μέρη. Μη σκαλείς και πολύ τώρα εδώ και έχουμε κακό οξυγόνο. Είμαι σίγουρη ότι άμα κάτσει κάποιος εδώ και ψάξει ώρες θα βρει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Ναι. Εδώ γενικά ακούγονται πάρα πολλές ιστορίες και όσοι κατεβήκανε μέσα, εμείς μιλήσαμε με δύο-τρεις ανθρώπους που βέβαια δεν θέλουν να βγουν στην κάμερα. Αναφέρουν ότι ακούγαν το βράδυ ένα πολύ δυνατό θόρυβο που δεν μπορούσαν να τον αντέξουν, ακόμα και έξω από τη σπηλιά. Τι θόρυβο? Ένα βουητό, λέει, τεράστιο ακούγανε μέσα εδώ. Όχι σε ρυθμό, βουητό. Βοητό, γόμο. Ένα βουητό, σαν να βγαίνει κάτω από το εγκάθα της γης. Ειδικά η μία μαρτυρία ήταν πολύ πιστική γιατί είναι βοσκός αυτός Ναι. και ξέρει αυτές τις περιοχές και λέει ότι εδώ το τελευταίο διάστημα παρατηρούσε αυτό το πράγμα. Κάποιες στιγμές λέει.
Κι άλλο σκάψιμο εδώ, μεγαλύτερο κιόλας. Τεράστιο. Πόση ώρα έκανα για να το σκάψουν αυτό? Αυτό θέλει πάρα πολλά άτομα. Και είναι δύσκολο με τις πέτρες. Και δεν έχει οξυγόνο, έτσι, για να δουλέψει εδώ πέρα θέλει τεχνολογικό εξοπλισμό, αλλιώς θα πεθάνεις εδώ μέσα. Και θέλει πάρα πολλά έτοιμα. Αυτό είναι 5α που βλέπεις τώρα. 5α είναι. είναι Εμένα 5α. μου κάνει για φρέσκο, ενώ για εμένα μου κάνει για αίμα, όχι για μπογιά τώρα. Μπορεί, πιθανό. Μπορεί. Εκεί έχει και κεριά. Α, Μάντεψε. μια χαρά. Εδώ μπαίνουν και κάνουν και τελετές. Από ό,τι βλέπω κεριά κάτω, βλέπω σημάδια, βλέπω σταυρούς στους τοίχους και πίσω σου έχει ο Λεγανδής, ένα κόκκινο σταυρό. Ναι, όχι. Εκεί κάνουν τις θυσίες. Εκεί κάνουν, εκεί τους δέρνουν. Α, έχει και κόκαλο, μια χαρά. Ναι, είναι. Σαφείς μετά και παίχτες που λέτε, έτσι, τα. Εδώ είναι το τρίτο επίπεδο που έχουμε έρθει και το πιο επικίνδυνο. Εδώ το σπήλαιο ξεκινάει μια διαδρομή υπόγεια που φτάνει μέχρι την Ελευσίνα. Νομίζω ότι είναι περίπου στα 10 χιλιόμετρα, αν θυμάμαι καλά. Μάλιστα. Θέλει σκηνιά όμως να κατέβουμε και εξοπλισμό, είναι πολύ επικίνδυνα. Ωραία. Νομίζω ότι εδώ πρέπει να σταματήσει το διπορικό στη σπηλιά και να κάτσουμε να εξερευνήσουμε για το φαινόμενο που ήρθαμε. Ωραία. Από εκεί κατεβαίνει. Ναι, έχει και από εκεί και από εδώ. Μα δεις, έχει, αλλά είναι πολύ στενά περάσματα και θέλει εξοπλισμό για να βγούμε. Καλό σημάδι, λέει. Ναι. Εντάξει, ωραία. Εδώ είναι στο τελευταίο επίπεδο που μπορούμε να φτάσουμε. Νομίζω ότι εδώ πρέπει να σταματήσουμε και να συνεχίσουμε με εξοπλισμό να κατέβουμε, αν θέλουμε να κατέβουμε. Εγώ λέω για σήμερα, θα βάλουμε μηχανήματα και βλέπουμε. Ναι. Προχωράμε στο μπροστά κομμάτι να ερευνήσουμε και αφήνουμε τελευταίο αυτό. Ωραία. Αυτό είναι ένα κεραμικό τώρα, από την εποχή εκείνη. Κοίτα εδώ. Άμα προσέξετε κάνει... Κούρμπα. Ναι, σαν πυρσός. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να χρησιμοποιείται για πυρσό μέσα. Σαν λιχνάρι πες. Ναι, ένα λιχνάρι στην ουσία. Ωραία, δεν θα μπορούσε να είναι. Όχι, είναι πολύ στενό κάτω. Στενεύει πολύ. Βλέπεις, στενεύει πολύ κάτω. Αυτό, Μπορεί να είναι το στόμι το φορέα. όχι, είναι η βάση, το κάτω κομμάτι. Τι βάση είναι. Φαίνεται ότι είναι το κάτω κομμάτι, βλέπεις, εδώ κλείνει. Για να το τρίψουμε. Προσέξατε μέσα ότι το οξυγόνο ήταν πολύ μειωμένο και υπήρχε μια αίσθηση ζαλάδας. Όντως. Και μπορεί και αυτό να φταίει στο ότι πολλοί βλέπουν διάφορα, έτσι. Η έλλειψη οξυγόνου γενικά... Τι έπαθες. Δεν ξέρω. Γκρεμίστηκα. Εντάξει, ζαλάδα από το οξυγόνο. Από το οξυγόνο. Άλλο το σιγουρό. Αρχίσαν οι παρενέργειες. Πάντως πολύ τρύπα μέσα. Τόση τρύπα. Έχουν σκάψει τον τόπο, είναι η αλήθεια. Εντυπώσεις για πετέ. Εγώ, παιδιά, λέω ότι πρέπει να μπούμε και πιο μέσα, να δούμε τι υπάρχει, να το εξερευνήσουμε για να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη άποψη. Βέβαια, όντως μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά πρέπει να έρθουμε μια φορά με ειδικούς να δούμε τι γίνεται. Πρέπει να πάρουμε σπηλαιολόγους, να μας οδηγήσουν μέσα, γιατί μόνοι μας δεν θα τα καταφέρουμε σίγουρα, είναι πολύ επικίνδυνο. Εμείς έχουμε κατέβει με τον Πάτροπολο λίγο πιο χαμηλά από ό,τι πήγαμε, αλλά φτάσαμε σε ένα σημείο που δεν υπήρχε περίπτωση να Δεν προχωρήσουμε. μπορούσαμε να τα απεξέλθουμε. Η ζαλάδα αυτό είναι από το οξυγόνο. Έτσι να το ξέρεις ότι θέλεις λιγάκι τώρα Εντάξει, θα συνέλθει. να συνέλθεις, να αναπνεύσεις λιγάκι και να συνέλθεις. Αν έχετε κι εσείς κάποια ιστορία να μας πείτε, είτε για κάποιο ανεξήγητο φαινόμενο, είτε για κάποιο κρυμμένο θησαυρό που έχετε ακούσει από τον παππού σας ή από τη γιαγιά σας, επικοινωνήστε μαζί μας. Και εμείς θα έρθουμε μαζί σας να ερευνήσουμε. Ζήστε την εμπειρία.
get jazzy on them. You know the words in my song. No habla English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl them want. London to Taiwan. I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Βρισκόμαστε στο 1099 μετά Χριστόν. Η πρώτη σταυροφορία πέτυχε και έχει ως αποτέλεσμα την κατάκτηση της Ιερουσαλήμ από τους χριστιανούς σταυροφόρους πολεμιστές της Δυτικής Ευρώπης και την ίδρυση του χριστιανικού βασιλείου της Ιερουσαλήμ. Παρά το γεγονός της ίδρυσης, αμέσως εμφανίζονται τα πρώτα προβλήματα. Οι γύρω περιοχές βρίσκονται ακόμα στα χέρια των μουσουλμάνων, οι οποίοι επιτίθενται ανελιπώς στο νεοειδρυθέν χριστιανικό κράτος και σαν να μην φτάνει αυτό, επιτίθενται και ελεηλατούν τα καραβάνια πιστών χριστιανών, τα οποία καταφθάνουν από την Ευρώπη με σκοπό να προσκυνήσουν στους ιερούς τόπους. Το 1118 μετά Χριστόν, 8 υπότες μαζί με τον εύπορο ευγενή Ούγκο ντε Πάιν εμφανίζονται στο βασιλιά Βερδουίνο το δεύτερο και του ζητούν να ιδρύσουν ένα τάγμα, το οποίο θα προστατεύει τους πιστούς κατά το προσκύνημα, αλλά και θα ακολουθεί τους θρησκευτικούς κανόνες. Έτσι και έγινε. Ιδρύεται το τάγμα των φτωχών υποτών του Χριστού, με κύριο σκοπό την προστασία των πιστών, αλλά και των Ευρωπαίων που καταφθάνουν. Αυτός ήταν ο πρώτος πυρήνας. Όμως μετά το τάγμα ονομάστηκε τάγμα των Ναητών υποτών,
Μάλιστα, για να γίνει κάποιος μέλος έπρεπε να πάρει όρκο για παινία, υποταγή και αγνότητα. Η ονομασία Ναΐτης προέρχεται από το ιστορικό αρχηγείο τους, το οποίο είχαν εγκαταστήσει στο όρος του ναού και συγκεκριμένα στην περιοχή Τέμπλους Σολομώνης. Η περιοχή πήρε το όνομά της από τον περίφημο ναό του Σολομώντα. Οι Ναΐτες λοιπόν ξεκίνησαν ως ένα μικρό τάγμα, όμως δεν άργησαν καθόλου να επεκταθούν σε όλη την Ευρώπη και όχι μόνο. Λόγω του ιερού τους έργου, δηλαδή την προστασία των χριστιανών της Ιερουσαλήμ, ο Πάπας τους πρίκησε με ευνοϊκές παπικές βούλες που μεταξύ άλλων προέβλεπαν πως το τάγμα των Ναητών μπορεί να διατηρεί όλα τα πολεμικά λάφυρα. Το τάγμα απαλλάσσεται από κάθε είδους φόρο, λογοδοτεί μόνο στον Πάπα και τέλος έχει το δικαίωμα να επιβάλλει φόρο 10% σε περιοχές που βρίσκονται υπό τον άμεσο έλεγχό του. Σε ό,τι αφορά την ιεραρχία, κάθε χώρα είχε ένα μαγίστρο, κάτι σαν το σημερινό διευθυντή, και όλες οι χώρες ελέγχονταν από ένα μέγα μαγίστρο, κάτι σαν γενικό διευθυντή. Το αξίωμα του μέγα μαγίστρου ήταν ισόβιο. Φυσικά, όλη αυτή η ευνοϊκή συμπεριφορά είχε σκοπό να καταστήσει το τάγμα ισχυρό, ώστε να μπορεί να προστατέψει τους χριστιανούς. Κανείς όμως δεν θα φανταζόταν τη μετέπειτα εξέλιξή του. Με το πέρασμα των χρόνων, το τάγμα εδραιωνόταν όλο και περισσότερο και φυσικά πλούτιζε όλο και περισσότερο. Μάλιστα οι Ναΐτες ήταν οι πρώτοι που θέσπισαν ένα είδος τραπεζικού συστήματος. Όταν κάποιος ήθελε να ταξιδέψει για την Παλαιστίνη και δεν ένιωθε ασφαλής ώστε να μεταφέρει χρυσό, κοσμήματα ή πολύτιμα φορτία, μπορούσε να απευθυνθεί στους Ναΐτες της Γαλλίας, της Ισπανίας ή της Ιταλίας και να πάρει ένα είδος ομολόγου με το οποίο μπορούσε να εισπράξει το χρυσό ή τα χρήματα στην Παλαιστίνη. Όλα αυτά βέβαια είχαν αποτέλεσμα να φουσκώνουν συνεχώς τα θησαυροφυλάκια των Ναητών και πολλοί άρχισαν να εποφθαλμιούν αυτά τα μυθικά πλούτη. Το 1307 στη Γαλλία, ο βασιλιάς Φίλιππος ο Τέταρτος, σε συνεργασία με τον Πάπα Κλίμη τον Πέμπτο, διαλύουν το τάγμα και η περιουσία του δημεύεται. Ο τελευταίος μέγας μαγίστρος Ζαν ντε Μολέ βασανίστηκε και κάηκε στην πυρά. Υπάρχουν μάλιστα φήμες πως ο ντε Μολέ καταράστηκε το βασιλιά και τον Πάπα πριν πεθάνει, λέγοντας επιλέξει «Η απόφαση που μας καταδικάζει είναι άδικη, αλλά στον ουρανό υπάρχει ένα σεβαστό δικαστήριο, στο οποίο οι αδύναμοι δεν καταφεύγουν ποτέ μάταια. Στο δικαστήριο αυτό καλώ σε 40 ημέρες το Ρωμαίο Ποντίφικα. Ω Φίλιππε βασιλιά μου, σε συγχωρώ, αν και ανώφελα, γιατί η ζωή σου είναι καταδικασμένη στο δικαστήριο του Θεού. Μέσα σε ένα χρόνο περιμένω και σένα». Πράγματι, ο Πάπας πέθανε από παράξενη ασθένεια. Όσο για το βασιλιά της Γαλλίας, εκείνος έσβησε από φρικτούς πόνους πριν περάσει ένας χρόνος. Το τάγμα τελικά διαλύθηκε επίσημα στην Παπική Σύνοδο της Βιέννης το 1312. Πέρα από τα ιστορικά γεγονότα υπάρχουν φήμες για θησαυρούς, αλλά και όχι μόνο. Σύμφωνα με τους θρύλους, ο κρυφός σκοπός του τάγματος ήταν η ανακάλυψη κρυμμένων πολύτιμων αντικειμένων στο ναό του Σολομώντα και η αποστολή του στην Ευρώπη. Άλλοι λένε πως οι Ναΐτες ήταν φύλακες του ιερού δισκοπότηρου, το οποίο τους έδινε ένα είδος εσωτερικής γνώσης με το οποίο κέρδιζαν όλα τα πλούτη τους. Υπάρχουν αναφορές και για τη λόγχη του πεπρωμένου την οποία έκρυβαν. Σύμφωνα με το θρύλο, η λόγχη, αφού χρησιμοποιήθηκε από Λογκίνο εκατόνταρχο για να τρυπήσει τον Ιησού στο Σταυρό, απέκτησε υπερφυσικές δυνάμεις. Μάλιστα αρκετοί πιστεύουν πως τη λόγχη κατήχαν ο Ναπολέον, ο Χίτλερ και ο Καρλομάγνος. Τέλος, λέγεται πως μέρος του θησαυρού των Ναητών διέφυγε μαζί με κάποιους επίλεκτους και έμπιστους του Ζαν ντε Μολέ, οι οποίοι μετέφεραν το θησαυρό σε Βουλγαρία, Σκωτία αλλά και στην Ελλάδα, συγκεκριμένα στη Ρόδο, στο κάστρο των Ιπποτών. Σύμφωνα με τις φήμες, στη Ρόδο οι Ναΐτες έκρυψαν όλο το θησαυρό που μετέφεραν ατόφιο. Βρε Αντώνη, τίποτα πιο ευχάριστο δεν έχουμε να δούμε μέρες που είναι? Έχουμε ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Αλήθεια, πού? Όπως λέγανε και οι αρχαίοι Έλληνες, στην απέναντι όχθη. Στην απέναντι όχθη. Μην ανησυχείς. Θα σε πάω ένα πολύ ωραίο διπορικό στην Πελοπόννησο.
ιστορία μπορεί να έχει άραγε και τι μυστικά να κρύβει αυτό το κτίριο που το βρήκαμε στη μέση του πουθενά? Μυστήριο πραγματικά. Πιθανόν να είναι κάποιο μοναστήρι που ίσως να κρύβει κάποιες εκπλήξεις. Είτε για αντικείμενα, θαμμένα αντικείμενα, είτε για ανεξήγητες δραστηριότητες. Βρισκόμαστε στην εποχή της δικτατορίας, περίπου το 1967, όταν οι γύρω περιοχές δεν έχουν καν ρεύμα. Οι κάτοικοι της περιοχής ένα βράδυ είδανε μια πύρινη σφαίρα να διασχίζει τον ουρανό και να συντρίβεται κάπου εδώ πίσω μου, σε αυτά τα βουνά. Εκείνο το βράδυ, οι κάτοικοι με μουλάρια διέσχισαν το βουνό μέσα από δύσκολα μονοπάτια, φτάνοντας στο σημείο για να διαπιστώσουν ότι υπήρχε ένα αεροπλάνο που είχε συντριβεί. Σε αυτό το αεροπλάνο βρεθήκαν 3 άτομα που ήταν νεκροί, 2 άντρες και 1 γυναίκα. Το αεροπλάνο αυτό ήταν από την Περσία. Μετέφερε πέρσικα χαλιά και ρούχα. Κωνσταντίνε, έχεις ακούσει κάτι για αυτή την ιστορία? Γνωρίζω από τη θεία μου, η οποία δεν ζει, ότι είχαν έρθει εδώ πολλοί κάτοικοι από τον Τυρόλ Καδίας και είχαν πάρει χαλιά, ρούχα, τα είχαν πάει σπίτι τους και όλοι οι κάτοικοι δηλώνουν ότι τρομάξανε από τη στιγμή που τα πήγανε στο σπίτι τους και τα διώξανε, τα πετάξανε όλοι. Γιατί ακούγανε φωνές, ακούγανε ότι πέφτει το αεροπλάνο και τα πετάξανε, φοβηθήκανε πολύ. Ιστορίες για αγρίους. Εμείς τα βρήκαμε τα παιδιά, πώς τα λέμε τα... Πότε έγινε αυτό, θυμόσαστε πότε έγινε? Αυτό, από ό,τι μας είπαν εμάς, το αεροπλάνο έπεσε επιχούντας, αλλά πριν το 68, γιατί θυμάται ο άνθρωπος ότι δεν είχε ρεύμα ακόμα. Και ήταν, λέει, βράδυ και φωτίστηκε ο ουρανός σαν να έγινε μέρα, γιατί το αεροπλάνο φλέγονταν από τις πέτσες. Εκείνη την ημέρα βρωμίσε. Πήγαμε, φορτώναμε αμοχάδικα από το ζαλίτσι, το αμάξι που είχαν ο πατέρας του. Αμοχάδικα με ένα φορτηγό που είχε ο πατέρας. Ναι. Και το βράδυ είδαμε μέσα στο Καρδαρά και έπεσε το αεροπλάνο. Το είδατε που φλεγόταν? Ναι, ναι. Λοιπόν έρχονται εδώ, μας φωνάζουν, λέω εγώ δεν πάω εκεί πάνω τώρα, δεν μπορώ. Που του λέω μου μέρα φορτώναμε... Ναι, ήσασταν κουρασμένοι. Αμοχάδικα. Την άλλη μέρα πήγα. Εγώ τους πήγα και πάνω που ήρθαν μετά που κάνανε έλεγχο με τα μουλάρια. Ναι. Η εταιρεία αυτή, οι 2 μάγκες. Ο ένας αν δεν είχα πάρει 2 σπιτίνες θα πέθανε. Εγώ υπόφερα από τα δόντια. Και είχα τις σπιτίνες στο τσιπάκι πάνω, τη μέρα νύχτα. Και όταν γυρίζαν πίσω ερχόμαστε στην Παλιόχώρα, αρρώστησε ο ένας. Λέω θα πεθάνει και αυτός, έχουμε άλλα τέλεια τώρα, θα κουβάλουμε πεθαμένου. Δεν ζούσε κάποιος από αυτούς που θα πέσει κάποια στιγμή? Τι, το μεγαλύτερο κομμάτι ήταν τόσο κρέας. Άκουσα μια ιστορία, λέει, όταν έπεσε το αεροπλάνο και πήραν τα πράγματα, όσοι τα πήρανε σπίτι τους, λέει, ακούγανε το βράδυ, λέει, τον κράτο του αεροπλάνου. Ισχύει αυτό ή είναι? Η αστυνομία τα φέραμε. Εγώ τα κουβάλισα με τα μουλάρια. Α, δεν τα πήρα. Είχα μουλάρια, τι να κουβάλια. Μύθος δηλαδή. Εγώ φοβόμουν που τα έβλεπα αυτά τα κομμάτια τα κρέας. Τι να πάρω, να κοιμηθώ σκηνή το χαλί, ποτέ γυμνός θα κοιμόμουν, έκλω. Και έχει να δεις κομμάτια κρέας τα πάντα. Τα τσακονοχώρια είναι 9, ξεκινώντας από Σίτενα Καστάνιτσα, Βραστός, Άγιος Ανδρέας, Τυρός, Σαπουνακέικα, που είμαστε ένα χωριό ουσιαστικά, τα Μέλανα, που εκεί μιλάνε, πολλοί παππούδες μιλάνε πάρα πολύ καλά τσακονικό διάλεκτο, η Πραγματευτή, το Λεωνίδιον και η Βασκίνα. Οι άνθρωποι ζούσαν στα οροπέδια παλιά. Σε εμάς εδώ ζούσαν στην Παλιόχώρα, που είναι 35 λεπτά από εδώ να ανέβει σε πάνω. Και οι άνθρωποι του Λεωνιδίου ζούσαν στη Βασκίνα. Ήταν τα οροπέδια τα οποία επί κατοχής, μετά κατοχής, εκεί υπήρχαν σχολεία, εκκλησίες, τα σπίτια τους ήταν εκεί. Τα οποία τώρα έχουν εγκαταλειφθεί και έχουν κατέβει παραθαλάσσια. Ναι, όλοι έφυγαν από εκεί, έχουν κατέβει είτε στο Λεωνίδιο είτε στον Τυρό, στην παραλία Τυρού, έτσι αυτό που έχουν διαμορφωθεί, έχει διαμορφωθεί πλέον. Και πια έχουν τα καλύβια τους τα παλιά που ήταν τα κεντρικά του σπίτια, το βασικό σπίτι, αποτελεί εξοχικό κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή θα ανέβουν στο βουνό, είτε για να μαζέψουν χόρτα, είτε οι κυνηγοί για να πάνε για κυνήγι. Σημερών 15 Δεκεμβρίου
Είναι 4 η ώρα τα χαράματα, βρισκόμαστε στον Τυρό Αρκαδίας. Και τι ήρθαμε να κάνουμε σήμερα εδώ? Ιστορίες για αγρίους. Στο σημείο αυτό που βρισκόμαστε, σύμφωνα με τις μαρτυρίες των κατοίκων, ακούγονται στρικλιές, φωνές και κλάματα. Γιατί εδώ οι Γερμανοί εκτέλεσαν κατοίκους του χωριού. Από μικρός ακούω από μεγαλύτερους για αυτό το σημείο ότι ακούγονται ουρλιαχτά, κλάματα και γίνονται ανεξήγητα φαινόμενα. Και ήρθαμε σήμερα στο σημείο αυτό εδώ, κατά ομολογία του Κωνσταντίνου, να ερευνήσουμε, θα στήσουμε μηχανήματα, να δούμε τα φαινόμενα αυτά. Αυτές είναι οι λευκές συχνότητες που σε κανονικές συνθήκες δεν θα μπορούσες να τις ακούσεις. Είναι συχνότητες που υπάρχουν στην ατμόσφαιρα, οποιαδήποτε δραστηριότητα γίνεται. Πολύ χαμηλές, δηλαδή ακόμα και το ράδιο δεν μπορεί να τις πιάσει, είναι κάτω από την πάντα το ραδιοφώνο. Γι' αυτό λέγονται, αυτό που ακούς τώρα είναι επί 1000 φορές παραπάνω για να μπορείς να το ακούσεις τώρα. Αν παρατηρήσεις, υπάρχει ένας παλμός μέσα. Ναι, ήθελα να σου ρωτήσω. Αυτός αν είναι ο παλμός. Ναι. Τα κύματα αυτά πάλλονται πάνω σε αυτόν τον παλμό. Δηλαδή ακουμπάνε αυτόν τον παλμό και καταλαβαίνεις ότι λειτουργεί. Ότι είναι σαν να το εξορροπείς, να το βάζεις στη συγκεκριμένη αναζήτηση που θέλεις. Γιατί πριν νόμιζα ότι είναι αυτός ο μετρητής που κάνει αυτό το τάκ-τάκ-τάκ σαν παλμό. Κάτι έπιασε? Πιάνει μια παρεμβολή. Αυτό είναι το κρυάδι που αναφέρεται. Αυτή η εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Να σας ευχηθούμε καλή και δημιουργική χρονιά με υγεία. Και με πολλές ιστορίες για αγρίους. Ραντεβού το επόμενο Σάββατο στις 10 το βράδυ. Καλό σας βράδυ. Εάν πιστεύετε σε νεράιδες του δάσους και σε εξωτικά, τότε καλώς ήρθατε. Αν είστε από αυτούς που πιστεύετε σε στοιχειωμένα σπίτια, φαντάσματα και ανεξήγητες δραστηριότητες, τότε καλώς ήρθατε. Αν είστε από αυτούς που τους αρέσει να ονειρεύονται και να πιστεύουν σε αυτό που λέμε αδύνατον και στο ανεξήγητο, τότε καλώς ήρθατε στις ιστορίες για αγρίους.